Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Που είστε μαζί μας. Και θα παρακαλέσω πριν ξεκινήσουμε να κάνω μια σύντομη παρέμβαση. Θέλετε να κάνετε παρέμβαση? Μόλις για να ξεκινήσουμε, ναι. Αν μην δώσουμε το λόγο στην κυρία δηλαδή. Όχι, θα παρακαλέσω θερμά μια παρέμβαση. Παρακαλώ, παρακαλώ. Θα ήθελα μέσα από εσάς η κυρία Αυλωνίτου να ανασκευάσει τις δηλώσεις που έκανε πριν από λίγο σε τηλεοπτικό σταθμό, συγκεκριμένα στον Αντένα, υβριστικές δηλώσεις κατά του Προέδρου της Αξιωματικής Αντιπολίτευσης. Εκτιμώ ότι δεν τιμούν ούτε την ίδια, ούτε το ΣΥΡΙΖΑ, ούτε το πολιτικό μας σύστημα και είναι εξαιρετικά επικίνδυνος ο δρόμος αυτός, ο εκτροχιασμός αυτός ο λεκτικός και θα ήθελα ειλικρινά πριν ξεκινήσουμε η κυρία Αυλωνίτου να ανασκευάσει. Καταρχάς, θα ήθελα να ακούσουμε τι υπόθηκε. Θέλετε να μας πείτε, κυρία Αυλωνίτου, εσείς τι ακριβώς σκέφτεστε. Ναι. Κατηγορήσατε τον κύριο Μητσοτάκη σχετικά με τοποθέτηση για τραγωδία στο μάτι. Είπατε ότι λέει κοτσάνες, είπατε και κάποια άλλα. Θέλετε έτσι να μας απαντήσετε σε αυτά που είπε και ο κύριος Ξυπολιτάς? Θέλω να σταθώ επί της ουσίας του πράγματος και όχι επί της επικοινωνίας, που θα απαντήσω όμως και γι' αυτό. Και βάζετε λοιπόν, κυρία Αυλωνίτου, τις δηλώσεις σας. Το περιεχόμενο εμένα με ενδιαφέρει. Το περιεχόμενο το οποίο κυρία Αυλωνίτου, ανασκευάζετε την ύβρι που εκφράσατε ως βουλευτής του Ελληνικού Κοινοβουλίου? Να πάρω πίσω ότι δεν ήταν αυτό που είπα και ότι ήταν, εν πάση περιπτώσει, ένα λάθος επιστημονικό, ένα παράδεκτο για ένα Μητσοτάκη. Μιλήσατε με υβριστικό χαρακτηρισμό. Θέλω να γνωρίζω, κυρία Αυλωνίτου. Λοιπόν, σας σέβομαι, το βλέπετε. Θέλω καθαρά να πάρετε πίσω τους υβριστικούς χαρακτηρισμούς. Δεν ήταν υβριστικός. Με κάθε σεβασμό. Δεν ήταν υβριστικός. Εσείς είσαστε που βρίζετε. Ήταν λάθος, κυρία Αυλωνίτου. Ήταν λάθος, ναι, στον πολιτικό. Ζητάτε συγγνώμη για τον πολιτικό λόγο που εκφράσατε. Αν αυτό καλύπτει, δεν πάβει όμως να είναι λάθος. Να κουνάει το δάχτυλο ο κύριος Μητσοτάκης και να έχει βγει έξω εγκαλώντας τους Κυρία Αυλωνίτου, αφήστε τα επιστημονικά και τα άλλα. Εδώ μιλάμε για τον πολιτικό λόγο που θα εκφράζετε εσείς οι βουλευτές. Πρέπει να ανασκευάσετε για το καλό της πολιτικής ζωής. Κύριε Ξυπολιτά, σας ικανοποίησε η απάντηση? Νομίζω ότι είπε ότι ήταν λάθος. Θα σας πω κάτι, κύριε Στενέ. Εγώ μπαίνω στην πολιτική ως νέος άνθρωπος γιατί εκπροσωπώ συγκεκριμένα πράγματα. Δεν πρόκειται να παραγάγω προσωπικά αυτά που έχω δει και έχω συγχαθεί τα τελευταία 30 χρόνια. Θέλω από την κυρία Αυλωνίτου μια ξεκάθαρη θέση, μια συνειδητή θέση και όχι πολιτικά παιχνίδια με λέξεις, γιατί διαφορετικά δεν μπορώ να αποδεχτώ να είμαι συνομιλητής σε αυτό το πάνελ χωρίς να έχει συνειδητά και πλήρως αποποιηθεί τις εκφράσεις τις οποίες χρησιμοποίησε. Μπορεί να έχει όποια άποψη θέλει πολιτική, ιδεολογική ή επιστημονική, όπως η ίδια ισχυρίζεται, κακός, αλλά ο λόγος της είναι απαράδεκτος για τη σύγχρονη Ελλάδα. Απαράδεκτος. Και πρέπει αυτό το παράδειγμα να καταδικαστεί. Όχι προσωπικά σε εσάς, κυρία Αυλωνίτου, σε οποιοδήποτε το εκφέρει. Είναι επικίνδυνο για το πολίτευμά μας. Και οφείλετε και στον εαυτό σας και στους ψηφοφόρους σας να το κάνετε. Λοιπόν, εγώ δεν έχω πρόβλημα να πω ότι εκείνη τη στιγμή ωραία ήταν μια λέξη που δεν χρησιμοποιείται στον πολιτικό διάλογο. Ασχέτως αν η αντιπολίτευση συνεχώς χρησιμοποιεί τέτοιες εκφράσεις και εναντίον όλων των στελεχών του ΣΥΡΙΖΑ και του ίδιου του Πρωθυπουργού. Δεν έχω πρόβλημα, το παίρνω πίσω. Απλώς δεν ήξερε τι έλεγε. Εν πάση περιπτώσει και κουνούσε και το δάχτυλο. Αυτό μπορώ να το πω. Ζητάτε δεν ήξερε τι έλεγε ο άνθρωπος. Ήταν άσχετο στο συγκεκριμένο ζητάτε ζήτημα. Συγγνώμη για την έκφρασή σας? Είπα, το παίρνω πίσω. Ζητάτε συγγνώμη. Σας παρακαλώ πολύ, είναι σημαντικό αυτό που σας λέω. Ναι, δεν ζητάω συγγνώμη για τη συγκεκριμένη έκφραση. Έπρεπε να το πω με άλλο τρόπο, ότι δεν ήξερε τι έλεγε, εν πάση περιπτώσει. Εγώ, κύριε Στενέ, θα παραμείνω μετά τη συγγνώμη της κυρίας Αυλωνίτου. Σας τιμάει που λέτε συγγνώμη, έστω και τώρα.